Αναστασίου, Αγγέλου και Σωτηρίου των Ιερών Μονάχων, Ιωάννου και Παναγιώτου των Πρεσβυτέρων, Δαβίδ και Μαξίμου των Ιεροδιακόνων, έτηθε Φιλοθέου και Χρυσοστόμου των Ιερών Μονάχων, Γεωργίου, Γρηγορίου και Κοσμά των Πρεσβυτέρων των συνευχομένων ημών και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Ήθηση υπέρ των προβάτων. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος μας σήμερα μας διδάσκει μέσα από μια εικόνα, την εικόνα του καλού βοσκού, ο οποίος συγκεντρώνει τα πρόβατά του, κυκλοφορεί και τα παρακινεί να κινηθούν μέσα στον κόσμο, αλλά κυρίως σε λιμάνια με φρέσκο χορτάρι και τα καθοδηγεί σε πηγές με κρύα δροσερά νερά. Και συνεχίζει την αποκάλυψη αυτή, λέγοντας ότι ο βοσκός θυσιάζει τη ζωή του για τα πρόβατα. Έτσι προσπαθεί μέσα από αυτή την εικόνα να μας αποκαλύψει πολλές πνευματικές αλήθειες για το πρόσωπο ως αλλού και αληθινοποιημένο. Για να μας πει ότι εμείς είμαστε τα πρόβατά του, οι δικοί του, τα πρόβατα τα εμά. Αλλά εμείς σήμερα σε έναν κόσμο που μιλάει πολύ για τα δικαιώματα, αποθούμε αυτή την ιδέα να ταυτιστούμε με πρόβατα. Δεν θέλουμε να ακούσουμε για την εικόνα του κοπαδιού. Παρότι ουσιαστικά ζούμε σε τέτοια κατάσταση κοπαδιού και προβάτων, την οποία βέβαια θεωρητικά απορρίπτουμε. Γιατί τελικά μην πείτε ότι δεν χειραγωγούμαστε και δεν καθοδηγούμαστε από την τηλεόραση, το ραδιόφωνο, το διαδίκτυο και τόσα άλλα μέσα. Τα λέμε μέσα μαζικής ενημέρωσης, όχι μόνο επειδή ενημερώνουν τις μάζες, αλλά επειδή μαζικοποιούν τους ανθρώπους και διαμορφώνουν συνηθίσεις και νοοτροπίες. Ποιος αμφισβητεί ότι τρώμε ό,τι μας συστήνουν, ότι τεινόμαστε όπως η Λούδα επιβάλλει, ότι τελικά ακολουθούμε τις σκέψεις και τις ιδέες και ομιλούμε όπως μας υποβάλλουν. Ναι, λειτουργούμε σαν κοπάδι και σαν πρόβατα, χωρίς να το καλά συνειδητοποιούμε και να το καταδικάζουμε βέβαια. Αλλά ο Κύριος σήμερα μας μιλεί με την εικόνα αυτή του κοπαδιού για άλλες αλήθειες, όχι για χειραγώγηση, όχι για μαζικοποίηση. Και για να κατανοήσουμε αυτή την εικόνα θα πρέπει να πάμε πίσω παλιά στη βυθική ιστορία και στην εποχή του Κυρίου, να συνειδητοποιήσουμε και να καταλάβουμε τι θα πει εκείνη την εποχή για το λαό του Θεού, ποιμένας. Γιατί ο Ισραήλ ήταν ουσιαστικά λαός νομαδικός ποιμένο. Και θα μπορούσαμε να κατανοήσουμε σήμερα αυτή την εικόνα με τους Βεδουίνους στην έρημο, που για πολλές μέρες, εβδομάδες μένουν μόνοι τους, μόνοι με τα πρόβατα στις ερημιές. Και τότε γνωρίζουν όλες τις συνήθειες, γνωρίζουν καλά τα πρόβατα, τους μιλούν σαν άνθρωποι και κάνουν σχέση μαζί τους. Εδώ πρέπει να σταθούμε. Κάνουν σχέση μαζί τους. Εμείς σήμερα δεν έχουμε αυτές τις εικόνες, γιατί βεβαίως έχει αλλιώς διαμορφωθεί η κτηνοτροφία με κτηνοτροφικές μονάδες
Και δεν έχουμε αυτή την εικόνα του Δόσκου που μένει στην ύπαιθρο με τα πρόβατα για ημέρες, για εβδομάδες, που πρέπει να τα φροντίσει, να τα προφυλάξει από λύκους ή άλλα θηρία, από το καύσωνα, από τις βροχές. Δεν έχουμε αυτές τις εικόνες, αλλά σας παρακαλώ, πείτε για λίγο σε αυτές τις εικόνες, γιατί με αυτές τις εικόνες διδάσκει και τότε και τώρα ο Κύριος. Επομένως πρέπει να δούμε ποιος είναι τελικά ο αληθινός και καλός ποιμένας. Και αυτό θα προσπαθήσω να το περιγράψω, εστιάζοντας ουσιαστικά σε τρία βασικά ρήματα που χρησιμοποιεί ο Κύριος μέσα σε όλη αυτή την παραβολική εικόνα. Λέει κάποια στιγμή, τα πρόβατα, τα αιμά, της φωνής μου ακούει. Πρώτο ρήμα. Το ρήμα ακούω. Βεβαίως, για να ακούσεις κάποιος σου μιλάει. Επομένως, ο Κύριος λέει ότι ως καλός ποιμένας απευθύνεται σε εμάς. Μας μιλάει γνωρίζοντας βέβαια τα βάθη της καρδιάς μας, τις επιθυμίες, τις ελπίδες μας, τα όνειρά μας, καθώς και τις αποτυχίες μας και τις απογοητεύσεις μας. Μας μιλάει και θέλει να δώσουμε από το χρόνο μας για να ακούσουμε. Επομένως, έρχεται σε ένα διάλογο μαζί μας. Ζητάει να συνομιλήσει μαζί μας. Πραγματικά χρειάζεται υπομονή να αφήσεις όλους τους άλλους θόρυβους, τις άλλες φωνές, για να ακούσεις τη φωνή του αληθινού ποιμένου. Ο Ιησούς Χριστός είναι ο λόγος του Πατέρα και το πρώτο που χρειάζεται είναι να ακούσουμε, να ζήσουμε ακούοντας και εφαρμόζοντας το Λόγο. Άρα, το ρήμα αυτό, τα πρόβατα ακούει, προσέξτε, χρησιμοποιεί πληθυντικό τα πρόβατα και μετά ενικό αριθμό στο ρήμα ακούει. Είναι σαν να μας λέει ότι το καθένα από το πρόβατο είναι ξεχωριστό, απευθύνεται στον καθένα προσωπικά και ταυτόχρονα όλα μαζί είναι ένα σώμα, το δικό του σώμα. Το ρήμα λοιπόν ακούει, στην ουσία φανερώνει τον καλό ποιμένα που είναι ο διδάσκαλος, που βγάζει τα πρόβατα που στα λιβάδια των προφητών και των ευαγγελιστών και των αποστόλων, στα λιβάδια της Αγίας Γραφής, για να δουν εκεί όντως πολύ άφθονη πνευματική τροφή. Εκεί να βρουν κρύα νερά, δροσερά, να αναπαυθούν, να δροσιστούν, να αναζωογονηθούν. Είναι όντως ο διδάσκαλος που καθοδηγεί, που πηγαίνει μπροστά από τα πρόβατα και τελικά είναι αυτός ο πολίτης που αποκαλύπτει αλήθειες το θέλημα του Θεού. Να το πρώτο χαρακτηριστικό του ποιμένου. Το δεύτερο ρήμα, τα πρόβατα, τα αιμά της φωνής μου ακούει, κακό γινώσκω αυτά, κακίνα γινώσκω εσύ. Το ρήμα γινώσκω, γνωρίζω. Αλλά εδώ η γνώση δεν είναι απλά η πληροφορία, ενημέρωση, είδηση. Η γνώση στη γλώσσα της Γραφής σημαίνει μπαίνω βαθιά μέσα στο είναι το άλλο, τον ανακαλύπτω, κάνω σχέση μαζί του. Δηλαδή, ακούγοντας τον καλό ποιμένα που διδάσκει, συμβουλεύει και καθοδηγεί, ανακαλύπτουμε ότι μας γνωρίζει, ξέρει τις εσωτερικές μας καταστάσεις και μας αγαπά, σχετίζεται μαζί μας. Ακούγοντας το, ανακαλύπτουμε τελικά την αγάπη του. Η σχέση μας μαζί του δεν είναι πλέον απρόσωπη, ψυχρή, αλλά φιλία, εμπιστοσύνη, οικειότητα. Θα πει σε άλλο σημείο ότι καλεί τα πρόβατα κατ' όνομα. Να, η γνώση
γνώση είναι τελικά σχέση, είναι φιλία, είναι εμπιστοσύνη, είναι ιδιότητα. Τελικά ο καλός ποιμένας δεν είναι πάντα μπροστά από τα πρόσωπα, κάποιες φορές είναι ανάμεσα στα πρόσωπα, στα πρόβατα και είναι πραγματικά με τη διακριτική οικία παρουσία του, την ευγενική παρουσία του που αγκαλιάζει τα πρόβατα, όχι μόνο μπροστά, αλλά και ανάμεσα στα πρόβατα. Γίνεται ένας με τα πρόβατα, σαρκώνεται και γίνεται ένας από εμάς. Και έτσι, τελικά τα πρόβατα τον αναγνωρίζουν και αυτά και τον ακολουθούν, δηλαδή τον εμπιστεύονται. Να, ένα άλλο ρήμα που σημαίνει συνοδοιπορία, που σημαίνει διαγωνία. Τελικά να πάρω την πορεία στην οδό του Κυρίου, να περπατήσω στο δικό του μονοπάτι, αναζητώντας κι εγώ το χαμένο πρόσωπο όπως εκείνος, ψάχνοντας τον αδελφό που πονάει, που δυσκολεύεται, που θλίβεται. Ψάχνουμε τον αδελφό, το απολωνός πρόβατο, να το βάλουμε στους ώμους του Κυρίου. Και τούτη είναι η δεύτερη κατάσταση που παρουσιάζεται τελικά πώς, όχι μόνο ως καλός ποιμένας, αλλά ως αμνός. Μας ξέρει καλά, ένας από εμάς γίνεται ένα πρόβατο που δεν θυσιάζει τα πρόβατα, δεν τα εκμεταλλεύεται, αλλά δίνει αυτός τη ζωή του για τα πρόβατα. Ο ποιμένας ο καλός την ψυχή να του τύχει υπέρ των προβάτων. Μπορούμε τώρα να αναγνωρίσουμε ότι είναι δικός μας και είμαστε δικοί του. Σε κάθε στιγμή και σε κάθε ώρα βλέπουμε ότι βρίσκεται ανάμεσά μας αυτός ο ποιμένας, ο πληγωμένος ποιμένας που έρχεται για να θεραπεύσει. Τελικά, πέρα από την εικόνα του δασκάλου και του μαθητή, μας αποκαλύπτει μια άλλη τρυφερή εικόνα του βοσκού που παίρνει στις πλάτες του το πρόβατο για να μην κουραστεί ή γιατί όταν είναι πληγωμένο πρέπει να το θεραπεύσει. Και έρχεται και ένα τρίτο ρήμα. Ακούω, είπαμε, γινώσκω, γνώση και μετά καγώ ζωή αιώνιον δίδουμη αυτής και ομοία κόλλονται εις τον αιώνα και ου χαρτάσει της αυτά εκ της χειρός μου. Και τι κάνει, τελικά δίνει ζωή αιώνιο. Κανένας να μην χαθεί και κανείς δεν μπορεί να μας αρπάξει από τα χέρια του, από την εξουσία του, ούτε ο θάνατος. Εδώ φανερώνεται όντως ότι είναι ολόκληρος μια προσφορά, ένα δώσιμο. Για δείτε, να μην μας αρπάξει κανείς από τα χέρια του βοσκού, τρυφερότητα. Ομοία απόλοτε, κανείς να μην χαθεί, ασφάλεια, προστασία, ο καλός ποιμένας. Και τέλος, ζωή αιώνιον, πληρότητα ζωής, περιεχόμενα και νοήματα ζωής, υπέροχα, φοβερά, που γεμίζουν ολόκληρη την ύπαρξη. Να, για ποιον ποιμένα μας πει ο Κύριος. Έναν άλλο ποιμένα που τελικά γίνεται όλα αυτά και επομένως, ναι, τα πρόβατα δεν είναι χωρίς λογική, είναι λογικά πρόβατα. Δείτε, έχουν συνείδηση, ακούνε, ακολουθούν. Τα πρόβατα αυτά τελικά είναι πρόβατα γιατί οι πιστοί άνθρωποι είναι πράικες και ειρηνικοί, χωρίς θυμό. Είναι πρόβατα γιατί είναι υπομονετικοί στις λήψεις, όπως το πρόβατο όταν το κουρεύουν. Είναι πραγματικά αληθινά πρόβατα που με τη θέλησή τους υποτάσσονται με ταπείνωση και πίδια στον ποιμένα. Είναι πρόβατα γιατί είναι χρήσιμη και ωφέλιμα, όπως τα πρόβατα δίνουν πραγματικά το γάλα, το μαγείο και τα άλλα. Δεν είναι τελικά άλλα πρόβατα χειραγωγούμενα, αλλά είναι πρόβατα που έχουν δεχθεί την
ευεργεσία, τη διακονία, τη λύτρωση, τη θυσιαστική αγάπη και επομένως μπορούμε να τον ακολουθήσουμε. Αυτός είναι ο καλός λιμένας που φωνάζει, συγκροτεί και μαζεύει όλα τα πρόβατα. Και μας αφήνει σε όλα αυτά σήμερα η Εκκλησία μας, διότι ο Άγιος Ιερόθεος ήταν όντως ένας ιεράρχης, ο πρώτος των Ιθωμών, επαναλαμβάνω ένας Ιεράρχης. Γιατί αν ο Κύριος είναι ο αρχιπημένας, όπως λέει ο Απόστολος Πέτρος, αφήνει πίσω του βοηθούς, πραγματικά τους επισκόπους, τους ιερείς, πρώτον κλήρο, για να ποιμάνει τα πρόβατα. Συνεχίζεται αυτό το έργο του καλού ποιμένα μέσα από το έργο της Εκκλησίας. Τα χέρια των αρχιερέων, των ιερέων, των πρεσβυτέρων είναι τα χέρια του καλού βοσκού και θέλουν πραγματικά να καθοδηγήσουν προς αυτό. Θέλουν να βρεθούν ανάμεσα και να το αγκαλιάσουν και να το θεραπεύσουν. Βρισκόνται ακόμα και πίσω μερικές φορές από το κοπάδι για να σπρώχνουν τα πρόβατα που καθυστερούν και αργοπορούν. Αυτό είναι το έργο του Αγίου Θεού και όλων των αρχιερέων. Και πραγματικά σήμερα συγκινούμε που βρίσκουμε ανάμεσά σας σε αυτό το ναό που από παιδάκι μεγάλωσα στο ιερό του και σας διδάσκω για τους καλούς ποιμένες, μάλλον για το μοναδικό και αληθινό ποιμένα, όντας και εγώ ένας από τους ποιμένες. Ευχαριστώ εκ βάθους καρδίας του σεβασμιότατο Άγιο Περιστερίου που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία πραγματικά με τη θερμή του φιλοξενία και με την τιμή να σας μιλήσω σήμερα. Μ' άφησε να νιώσω ότι είμαι στο σπίτι μου, γιατί στο σπίτι μου είμαι, στον Άγιο Ιερόθεο. Τον ευχαριστώ την καρδιά μου επίσης, γιατί βλέπω ότι κι αυτός ως πραγματικά εξαιρετικός ακαδημαϊκός δάσκαλος, ως υπέροχος ιεράρχης, ως καλός ποιμένας, αγκαλιάζει τα πρόβατα με οικειότητα, δείχνει όχι μόνο τη διδασκαλία του, την καθοδήγηση, αλλά και τη θερμότητα της αγάπης, αλλά και ακόμα τη θυσία. Να πάει ακόμα και δεύτερος. Σας ευχαριστώ, σεβασμιότατη από καρδιάς, για όλα αυτά. Και πραγματικά σκέφτομαι ότι ο καλός ποιμένας ήρθε και δίνει συνεχώς κι άλλους ποιμένες. Εμείς θα τον ακολουθήσουμε, θα ακούσουμε τη φωνή του, θα γίνουμε τελικά τα πρόβατά του. Μακάρι.